όλα αυτά τα πράγματα. Μισό λεπτό, θέλουμε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Εσείς από ό,τι βλέπω είστε συντηρητής. Ναι, έχω μπει στο Δήμο τώρα εργάζομαι. Μόνο στα τρένα και σε... Τα τρένα θα φτιάξουμε όλα. Τρένα όλα. Θα φτιάχνουμε όλα τα τρένα γιατί αυτά θα τα πάρουν συλλόγοι να μπουν μέσα. Ναι. Διάφοροι συλλόγοι, πολύ. Μάλλον το ένα το έχουν πάρει στη Λέσχη αεροπορίας, το πρώτο. Τότε τα επισκευάζουν τα μέσα, τα έχουμε βάψει όλα και κάνουμε εξωτερικά τώρα εδώ πέρα. Κάθε πότε το συντηρείτε τώρα? Εμείς τα φτιάχνουμε τώρα όλα για να τα παραδώσουμε τα τρένα. Δηλαδή κάθε μέρα τώρα? Ναι, τώρα κάθε μέρα για να τελειώσουμε όλα τα τρένα, όλα τα συνθήματα, όλα αυτά να τα σβήσουμε όλα. Πώς θα κρίνατε τη σημερινή κατάσταση του πάρκου? Πώς θα κρίνατε τη σημερινή κατάσταση του πάρκου? Εντάξει, καλή είναι. Έχει φύλακα εδώ μέσα, έχει μόνιμο εδώ πέρα άτομο που καθαρίζει. Ναι, αλλά βλέπω και στα τρένα τώρα, μέχρι να καθαριστούν ότι είναι έτσι. Τα τρένα να είχαν... Και κάτω πολλά σκουπίδια. Και σκουπίδια, ναι, είχε μπει συνεργείο, αλλά έχει άλλον ειδικό, με το μηχανάκι που έρχεται, είναι συντηρητής, μαζεύει όλα τα σκουπίδια και τα λοιπά. Αλλά πολλές φορές βλέπουμε και κολλήματα από ουσίες, ναρκωτικές. Ήταν γεμάτο εκεί μέσα στο πέρυσι, είχαν 2 άτομα μέσα στο δρόμο του σήμερα. Πιστεύετε ότι μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο το κράτος? Και αν όχι το κράτος, ο Δήμος γι' αυτό? Ο Δήμος κάνει και θα κάνει τώρα, γιατί τώρα τα φτιάχνουμε όλα αυτά. Πέτρο! Τα φτιάχνουμε όλα αυτά τα πράγματα, να μπουν οι συλλόγοι μέσα μήπως και σταματήσουν να τα περιπολούνε. Ούτε τζάμια έχουν μείνει, ούτε τίποτα, τα έχουν σπάσει όλα. Βλέπω, ναι. Τώρα τα έχουμε σινιάρα, αρχή να τα έχουμε βάψει, τα έχουμε έτοιμα. Να έχουν τώρα για ο κάθε σύλλογος να μπει μέσα να τα πάρει. Μακάρι. Αυτό κάνουν. Τα τρένα βλέπεις έχουν γίνει ούτε τζάμια μέχρι να βγάλουν σκουπίδια. Μπορούμε να τα συντηρήσουμε τώρα να δούμε. Αν δεν επιχειρήσουν οι συλλόγοι και να φύγουν, αυτό κανονικά ήθελε να είναι φραγμένο και να έχει και φύλακα. Μέρα νύχτα. Να έχει φύλακα να ελέγχει εδώ πέρα. Ναι, ίσως θα ήταν μια καλή λύση. Μόνο αυτό καταλάβεις. Αλλιώς τώρα γίνεται εκκρεμμένα. Τώρα θα ο σύλλογος θα το κλείσει 9-10 η ώρα το βράδυ, θα φύγει, θα μείνει εκκρεμμένο. Θα το περιφράξει. Λέω αυτό κανονικά για μένα αν ήθελε περίφραξη. Να έχει περιφραξη, να έχει μια πόρτα κάτω, μια πόρτα πάνω. Και να λειτουργεί δηλαδή ως χώρος επίσκεψης. Ναι, σαν χώρος επίσκεψης και να μην μπαίνουν τα αλάνια, να έχει και φύλακα να ελέγχει το βράδυ. Γιατί άμα και φύλαξη, άμα δεν πει φύλακα, θα κόψουν τα σιγματοπλέγματα, θα μπουν μέσα. Ναι. Θα μπουν μέσα. Ήτανε χάλια τα βαγόνια, πολύ χάλια. Χάλια, πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση που κάναμε. Όχι, εντάξει ρε φίλε, τι έγινε. Εσείς εργάζεστε καθημερινά εδώ ως φύλακας? Ναι, από την εποχή που κατασκευάστηκε το πάρκο μέχρι σήμερα. Όταν άρχισε να κατασκευάζεται το 1983, μέχρι σήμερα είμαι συνέχεια εδώ. Αυτό θεωρητικά είναι ένα πολύ ωραίο πάρκο, το οποίο στολίζει την πόλη μας. Αλλά έχουμε ακούσει πολλές φορές και στις ειδήσεις και στον τύπο για γεγονότα τα οποία δεν είναι και πολύ ενθαρρυντικά. Θα λέμε γεγονότα τι... Γεγονότα, άνθρωποι με ναρκωτικές ουσίες που έχετε βρει. Όχι, όχι. Τώρα τελευταία 3-4 χρόνια δεν υπάρχει τίποτα μέσα εδώ, είναι πεντακάθαρο. Πριν υπήρχε. Τώρα έχω να δω αυτά τα πράγματα να... Πώς λέτε, έχουν εκλείψει γιατί περιπολεί η αστυνομία μέσα εδώ τακτικά. Η Δίας, εβδομάδας Δίας και δεν έχουν αλλάξει στέκια. Ναι. Όπως βλέπετε εδώ είναι πεντακάθαρο, ας πούμε, και δεν υπάρχει θέμα ας πούμε, από αυτό το γεγονός τώρα. Αυτή τη στιγμή πιο παλιά υπήρχε, ας πούμε. Ναι. Αυτά προς το θέμα αυτό. Μπορείτε να μας πείτε τότε λίγα πράγματα για το παρελθόν, δηλαδή για τότε που λέτε ότι υπήρχαν πολλά... Το παρελθόν δηλαδή για τον κόσμο, ας πούμε... Πριν 3-4 χρόνια που είπατε, ναι. Που γίνονταν τέτοια γεγονότα. Πιο παλιά, ναι, είχαν έρθει εδώ πέρα η νεολαία, ας πούμε, το έχει σαν τόπο συνάντησης. Υπήρχαν και άνθρωποι καλοί και άνθρωποι όπως είναι παντού. Και γινόταν, αλλά τώρα επίσης το έχουν κλαδέψει και έχει ορατότητα το πάρκο. Λοιπόν, από όλες τις μεριές δεν τους βολεύει να έρθουν εδώ πέρα οι παρήσακτοι, ας πούμε, για να κάνουν ό,τι θέλουν.
Ναι. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει ας πούμε, σήμερα εδώ είναι με τα σκυλιά. Δηλαδή ο κόσμος που βγάζει τα σκυλιά έχουν πληθύνει φιλόζωοι. Τα βγάζουν περίπατο εδώ. Καλό είναι να έχουν ένα φαρασάκι, κάτι ας πούμε, να μαζεύουν τα περίπτωματα. Όπως στο εξωτερικό. Γιατί παίζουν και παιδιά εδώ, μικρά παιδιά, στις κούνιες, από εδώ από εκεί. Έχουν αυτά. Ναι. Μόνο αυτό είναι το πρόβλημα. Με τα σκυλιά τίποτα άλλο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τώρα βλέπουμε ότι συντηρείται τα τρένα, τα βάφετε, σβήνετε τα γκράφιτι που υπάρχουν. Αυτό είναι σε τακτικά διαστήματα γιατί οι νέοι σήμερα έχουν χόμπι τα γκράφιτι και άμα ο φύλακας πάει λίγο πιο πάνω και δεν τους πάρει χαμπάρι, γράφουν ένα σύνθημα εκεί. Καλό είναι να κάνουν γκράφιτι σε μάντρες έξω στην πόλη και όχι στα τρένα, γιατί τα τρένα ιστορική σημασία. Και στοιχίζουν κάθε τόσο ο πολίτης δεν τα πληρώνει. Όταν γράφουν πάνω συνθήματα από τα δημοτικά τέλεια από εδώ από εκεί, από εκεί δηλαδή τα πληρώνουν πάλι εμείς ήδη δηλαδή. Ναι, αλλά τόσο καιρό που τα συντηρείτε, δεν είναι εύκολο μετά να τα ξαναβάψουν με γκράφιτι, δηλαδή πώς θα διασφαλίσετε να μεταβάψουν. Έχουμε χρησιμοποιήσει πολλούς μεθόδους. Γιατί ο φύλακας δεν μπορεί να είναι συνέχεια εδώ. Σίγουρα. Πατάει όλο το πάρκο ας πούμε, για να ελέγξει τι γίνεται. Ίσως θα ήταν πιο σωστό να υπήρχαν περισσότεροι. Τώρα τελευταία αποφασίσαμε να κάνουμε μια περίφραξη γύρω-γύρω του πάρκου και να είναι καλύτερη η φύλαξη. Ας πούμε, μπορούν να τα σπάζουν τα τζάμια, όπως βλέπετε εκεί πέρα το τζάμι, πάτε μια λήψη εκεί πέρα. Το τζάμι είναι πολύ ακριβό, ήταν που δεν σπάζει γι' αυτό. Και παρόλα αυτά, με μανία το έχουν σπάσει, θα τα αλλάξουν πάντως. Θα πάνε για να μπουν μέσα, έτσι. Να μπουν μέσα, γιατί αλλιώς γιατί βλέπω εκεί μικέτα. Λοιπόν, τραβέξαμε το χώρο γύρω από τα τρένα μέχρι ορατότητα, οπότε δεν μπορούν τώρα να έρθουν εδώ πέρα να κάθονται όπως κάποτε εδώ. Δεν είχε ορατότητα και κρυβόντουσαν πίσω από τους πάνω. Τώρα είναι... Είχε ορατότητα μεγάλη και δεν έρχονται τώρα πλέον εδώ. Και όπως βλέπετε εκεί πέρα και ο τεχνίτης θα βάφει ξανά και πιστεύω ο κόσμος να τα σεβαστεί. Το βράδυ υπάρχει φωτισμός καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Υπάρχει πάρα πολύ φωτισμός γιατί έχουμε ηλεκτρολόγους εδώ και τα ελέγχουμε τα φωτιστικά να φωτάνε, να δίνουν ορατότητα. Έχει φωτισμό. Έχει φωτισμό. Είναι επαρκές. Το μόνο είναι να τα σεβαστούν οι νέοι. Δυστυχώς δεν... εποχή η νεολαία έχει τα δικά της και εμείς πιο παλιά σαν νέοι πετάγαμε πέτρες στα κεραμίδια στα σπίτια. Είχαμε άλλα, πετάγαμε πέτρες τα λοιπά οι νέοι, σαν χόμπι. Σήμερα έχουν τα γράφιτα ας πούμε και κάνουν βανταλισμούς. Αυτά είναι της εποχής, κάθε εποχή η νεολαία έχει τις ιδιαιτερότητες της. Δεν ξέρω, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά εγκατειλειμμένα κτίρια στην Καλαμάτα. Θα μπορούσαν να τα κάνουν εκεί αυτά τα γραφτή. Όχι ότι αυτό θα είναι καλό, αλλά τουλάχιστον να, όπως είπατε, να μην καταστρέφουμε αυτά που είναι εξαιρετικής σημασίας για την πόλη. Σίγουρα, γιατί αυτά έχουν προεδρευτεί και από την Ευρωπαϊκή Ένωση όταν πρωτοφτιάχτηκαν εδώ και μέσα σε περιοδικά της πόλης αναφέρονται αυτά σαν άξιο περιήγησης. Ναι. Δηλαδή να έρθει κάποιος από άλλο μέρος να τα θαυμάσει. Γιατί από ό,τι διαβάσαμε είναι το πρώτο υπαίθριο μουσείο. Το μοναδικό. Το μοναδικό στην Ελλάδα και ίσως αυτό μπορώ να πω ίσως όλη την Ελλάδα, όλα τα πάρκα είναι ίσως το καλύτερο. Δηλαδή μετά το βασιλικό το κήπο στην Αθήνα. Αυτό είναι, δηλαδή σχεδόν θα είναι χάμηλο και καλύτερο. Δεν υπάρχουν τέτοια πάρκα δηλαδή. Η καθαριότητα είναι καλή, γιατί έχει ανθρώπους που το φροντίζουν, το καθαρίζουν, πλένουν τις λίμνες, κουρεύουν τα κοπάδια, τα δέντρα. Ό,τι μπορούμε κάνουμε και σε αυτή τη πλευρά μας. Να μπορεί ο κόσμος να το απολαμβάνει όταν έχει και περιοχή. Αυτά.